Αν ψάχνεις SUV, τα έχεις δει όλα. Mild hybrid που καίνε, plug-in που θέλουν κάθε μέρα μπρίζα και τιμές όπου σε κάνουν να σκέφτεσαι το leasing για 10 τουλάχιστον χρόνια. Σήμερα δοκιμάζουμε το Geely Starray EMI. Είναι το αυτοκίνητο που έχει κάνει τον ανταγωνισμό να αγχώνεται. Όμως, πριν πατήσεις γκάζι, κάνε skip το marketing. Είμαι ο Γιάννης Καβαλιεράτος και αυτό είναι το Car Spec Test. Ξεκινάμε. Το Geely Starray EMI ακολουθεί μια minimal σχεδιαστική φιλοσοφία με αιχμηρούς προβολείς εμπρός και πίσω και μια EV λογική. Είναι 4,74 μέτρα καθαρής οικογενειακής λογικής. Δεν θέλει να γίνει το next big thing του Instagram, θέλει να γίνει το αυτοκίνητο που δεν θα βαρεθείς ποτέ να κοιτάς στο πάρκινγκ. Αν στο εσωτερικό περιμένεις να δεις φθηνά πλαστικά, μάλλον μπερδεύτηκες. Το Starray είναι ένα premium μοντέλο. Η ποιότητα μέσα είναι καλύτερη από πολλά ευρωπαϊκά που κοστίζουν 15.000 παραπάνω. Είναι ενοχλητικό? Είναι. Είναι γιατί σε κάνει να αναρωτιέσαι πού πήγαιναν τα λεφτά σου τόσα χρόνια. Εδώ έχουμε μαλακά υλικά, ραφές που θυμίζουν premium κατηγορία και τεχνολογία που εντυπωσιάζει. Έχει 15,4 ίντσες οθόνη που σου επιτρέπει να βλέπεις ταινίες ενώ φορτίζεις και με ήχο 1000 W από 16 ηχεία πολύ καλής ποιότητας. Είναι τεχνολογία που στον ανταγωνισμό του χρεώνεται έξτρα, αλλά εδώ είναι στο βασικό πακέτο. Και το καλύτερο, δεν χρειάζεται να πάρεις πτυχίο πληροφορικής για να ρυθμίσεις τον κλιματισμό. Υπάρχουν κουμπιά, ευλογημένα φυσικά κουμπιά. Με μεταξώνιο 2,76 μέτρα, στα χαρτιά το κατατάσσουν στα DSUV. Στην πράξη όμως, είναι σαν σαλόνι ακριβού ξενοδοχείου. Το πάτωμα είναι επίπεδο, που σημαίνει ότι ο μεσαίος επιβάτης στα πίσω καθίσματα θα καθίσει σαν αυτοκράτορας. Και στο προπαγκάζ, 428 λίτρα, αλλά κάτω από το πάτωμα βρίσκεις άλλα 100 λίτρα για τα καλώδια και τα πράγματα που δεν θέλεις να φαίνονται. Κάτω από το καπό έχουμε τον 1500 ατμοσφαιρικό κινητήρα που δουλεύει με θερμική απόδοση 46,5%. Τι σημαίνει αυτό? Εξαιρετικά χαμηλή κατανάλωση. Συνδυάζεται με 2 ηλεκτροκινητήρες και μπαταρία 18,4 κιλοβατόρων τεχνολογίας LFP. Γιατί LFP? Γιατί είναι η πιο ανθεκτική χημεία μπαταρία σήμερα. Δεν κινδυνεύεις από υποβάθμιση, τη φορτίζεις κάθε μέρα στο 100% και ξεχνάς το άγχος. Στα specs υπόσχεται 262 άλογα. Προσοχή όμως, μην περιμένεις να κολλήσεις το κάθισμα. Είναι φτιαγμένο για οικογενειάρχες που θέλουν να νιώθουν ασφάλεια, όχι για να κάνουν κόντρες στα φανάρια. Το Starray εστιάζει στην άνεση. Είναι φτιαγμένο για να φτάσεις στον προορισμό σου ξεκούραστος, όχι για να γράψεις χρόνο στην πίστα. Είναι plug-in hybrid, αλλά όχι από αυτά που αν ξεχάσεις να φορτίσεις κουβαλάς 200 κιλά άχρηστης μπαταρίας. Η Geely λέει 2,4 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. Εμείς θα σου πούμε τι είδαμε στην Αθήνα. Αν φορτίζεις, είσαι στα 0.
Αν δεν φορτίζεις, το σύστημα EMI είναι τόσο ψαγμένο που ενεργοποιεί στο self-charge και το Star-A κρατάει την μπαταρία στο 50%. Αποτέλεσμα, σε μικτές συνθήκες δύσκολα θα ξεπεράσει τα 4,5 με 5 λίτρα. Όσο για την ανάρτηση, έχοντας ήδη δοκιμάσει το Geely X5, το ηλεκτρικό μοντέλο της φίρμας, είχαμε ήδη πολύ καλή άποψη. Το Geely Star-A καταφέρνει να έχει ακόμα καλύτερη ανάρτηση, απορροφώντας όλες τις ανομαλίες του οδοστρώματος σε οποιαδήποτε συνθήκη. Στο τέλος της ημέρας, το Geely Star-A EMI είναι μία από τις πιο έξυπνες επιλογές της κατηγορίας του. Με τιμή που κλείνει το μάτι στα mild hybrid, σου δίνει τις επιλογές του plug-in, αλλά και με χώρους, ποιότητα και τεχνολογία που ο ευρωπαϊκός ανταγωνισμός κοστολογεί ακριβότερα. Δεν ξέρουμε αν είναι το τέλειο αυτοκίνητο. Είναι όμως το αυτοκίνητο που θα σε κάνει να αναρωτηθείς γιατί έδινες τόσα χρόνια τόσα χρήματα παραπάνω για ένα σήμα στο καπό. Μπες τώρα στο carspecs.gr και δες όλα τα υπόλοιπα specs του Geely Star-A. Σύγκρινε το με όποιο άλλο μοντέλο θες και δες το αυτοκίνητο αλλιώς.